Γεια σας, με λένε Παναγιώτη και σήμερα θα κάνουμε κόλπα. Αυτός είναι ο Άλεξ και θα κάνουμε σήμερα κόλπα με το ποδήλατο. Κάποια θα είναι fail και κάποια θα είναι επιτυχημένα. Ναι. Εδώ είναι το σπίτι μου, όπως φαίνεται. Σας το είχε πει ο Παναγιώτης στο vlog 1. Ναι, να ξέρετε. Στο vlog 2 εδώ. Βασικά αυτό δεν είναι το σπίτι του, είναι κάποιο άλλο το σπίτι. Πολυκατοικία. Να ξέρετε, λάθος, συγγνώμη, το σπίτι μας δεν είναι εδώ, σε αυτή τη γειτονιά. Πάμε να ξεκινήσουμε, κρατάς. Όχι έτσι ρε, έτσι. Κράτα το ποδήλατο. Κάτσε, ωραία, έτσι. Ωραία, σήμερα ξεκινάμε, πάμε. Μην ακολουθάς, είναι από μακρινή αποστάση για να κάνετε το ποδήλατο. Έχει μπούλετ όπως φαίνεται. Και έχει και πολύ βαριά. Έχει και βαριές ρόδες. Αυτό ήταν το κλασικό του. Όχ. Πάνω! Για κάτσε! Γουλφ! Για κάτσε, ξέρεις τώρα, έτσι χωρίς να με οδηγάς, ξέρεις, που κάθεσαι έτσι ανάποδα. Ξέρεις, χωρίς να οδηγάς, ξέρεις πώς κάθεσαι, ας πούμε. Α, έτσι, εντάξει. Είδατε, παιδί φίλοι μου, είναι πολύ τέλειος. Δεν απομάκρυνεσαι, ρε. Τόσο μακριά, πας. Πάνω, τι κάνεις? Ο φοβητσιάρης. Έλα, κάνε ένα extreme κόλπο. Θα κάνω, ναι. Να ξέρετε, τα πιο πολλά βίντεο τα κάνω μαζί του, να ξέρετε. Έτσι. Το ξέρω. Μόνο εγώ και άλλος ένας είμαστε συνεργάτες του Παναγιώτη, αλλά δεν λέω το. Ναι, απλώς δεν μπορώ να πω τα ονόματά τους, δεν μπορώ να τα αποκαλύψω. Δείξε με, ρε. Από μακρινιά αποστάση. Καλό. Ωραίες ρόδες, καλό ποδήλατο, εφαρμοσμένο και το καλύτερο από όλα είναι. Ας κάνω το αγαπημένο. Τώρα θα δείξει το αγαπημένο του φίλου μου. Θα το δείξω. Ελπίζω να δείτε και το βίντεο με το skateboard και να κάνετε ένα like και ένα subscribe σε αυτό. Γιατί σε αυτό ο Παναγιώτης μπορούσε να πάθει σοβαρά τραύματα. Γι' αυτό κάντε Δεν πάθαινα σοβαρά τραύματα, φορούσα προστατευτικά μέσα από τα ρούχα μου, να ξέρετε. Ναι, γι' αυτό κάνετε ένα like και ένα subscribe στο βίντεο με τα skateboard. Όσοι δεν έχετε κάνει subscribe, να κάνετε subscribe και να κάνετε και like. Give me λίγο εδώ. Και συνεχίζουμε, τρώμε. Τον βλέπετε όπως φαίνεται. Πρέπει να τον είδατε τώρα που έπεσε. Είναι λίγο σε κακή κατάσταση. Κοιτάξτε και αυτό το σήμα. Παιδιά, να ξέρετε ότι έχω και εγώ κάνει ένα κανάλι που λέγεται Αντέλα Πίκα. Να τα δείτε τα βίντεο μου. Αντέλα Πίκα λεγόμαστε, αλλά το έχουμε ονομάσει Αντέλα Πίκα. Ανεβάζουμε gaming, να ξέρετε. Αλλά με 2 βίντεο έχω κάνει ως τώρα εγώ. Έχω 2 κανάλια. Έχει 2 κανάλια που λέγονται και τα 2 Αντέλα Πίκα. Το ένα είναι τα δικά. Κοίτα με λίγο, ρε. Το ένα είναι τα δικά του βίντεο όπου θα είμαι και εγώ σε κάποια. Και στο άλλο, στο Αντέλα Πίκα, στο άλλο κανάλι θα ανεβάζουμε gaming. Μόνο gaming, τίποτα άλλο. Μπορεί να ανεβάζουμε και... Ωραία, πάμε λίγο. Πάμε!
Πάνω! Θα μας πάει λιγάκι ώρα. Αμάξι πάνω! Εδώ έχει πολλά αμάξια όπως φαίνεται. Κάντε ένα like και ένα subscribe μόλις τελειώσει το βίντεο. Και ξεχάσαμε το πιο σημαντικό να σας δείξουμε. Τη σέλα. Κοιτάξτε τι έχει κάνει η σέλα. Την έδειξε η σέλα, δεν το δύσκολο. Λοιπόν, με ακολουθάς άλλο. Και αυτό που μου αρέσει στο ποδήλατο το είναι που είναι κόκκινο. Γιατί τα κόκκινα είναι τα καλύτερα. Ακόμα δεν πήγα να κάνω τη βλακία μου και να σκάσω τα λαστικά μου. Αλλά δεν θα πέσω στο παγίδι. Διάφερε όποιος το έκανε είναι πολύ βλάκας. Βλάκας, δεν είναι κακό. Όπως είπαμε δεν βρίζουμε, αλλά και πάλι. Αυτό δεν ήταν βρυσιά. Αλλά παρακαλώ να κάνετε και ένα like και ένα subscribe στα βίντεο μου. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοιτάξτε τι κάνει. Έχει πολύ εφαρμοσμένες προδόσεις τις καλύτερες. Έρχομαι. Τι έγινε? Sorry κάτσε λίγο, σας διακόπτουμε. Και συνεχίζουμε. Τώρα είμαστε σε ένα γκαράζ. Κοιτάξτε, ωραίο κόμμα. Δεν ήταν πετυχημένο. Πάρει, πάνω. Όχι, δεν μπορώ να σε πάω εκεί. Γουλφ. Έχει κάτι σκαλιά που οδηγούσε μια τεράστια κατηφόρα, αλλά δεν μπορώ να σε πάω. Ξέρεις γιατί? Δεν μπορώ να τα κατεβώ. Δεν μπορώ να τα κατεβώ. Είναι μπούλα. Τι κάνεις ρε? Τι να σου πω? Σου είπα να μην κάνεις βλακίες και εσύ κάνεις βλακίες. Βράχει καζαβόπουσια φίλοι μου. Αυτά είναι τα περισσότερα τα φέρεις πετυχημένα γιατί είναι σε κλειστή σχολή. Κάτσε να δοκιμάσω να κάνω μια σούζα με πιταγιά. Ετοιμαστείτε φίλοι μου, αυτό θα είναι συναρπαστικό. Δεν μπορώ να κάνω, αλλά από μακρινή απόσταση, Εντάξει. Από εδώ. Fail. Fail. Αυτό ήταν fail. Ναι. Εντάξει παιδιά, Κάντε like και subscribe στο κανάλι. Μην το κλείσεις αν το σου πω. εντάξει. Σε λίγο θα το κλείσουμε φίλοι μας. Σήμερα μπορεί να κάνει άλλο ένα ο Παναγιώτης μόνος του. Ναι. Ναι. Θα δούμε αν έχετε δει τα περισσότερα. Παιδιά, το άλλο Σαββατοκύριακο μπορεί να κάνω άλλο ένα βίντεο μαζί του. Ναι, μπορεί να κάνω μερικά βίντεο μαζί του το άλλο Σαββατοκύριακο, να τα περιμένετε, εντάξει. Θα σας αρέσουν, θα είναι συναρπαστικά. Και το Σαββατοκύριακο εκείνο θα ανεβάσουμε ένα gaming στο κανάλι μας. Παιδιά, ελπίζω να σας αρέσουν τα βίντεο μου. Κάντε like και ένα subscribe. Όπως σας είπε ο φίλος μου. Ένα like και ένα subscribe. Τώρα φεύγουμε. Από εδώ άνοιξε την πόρτα. Όπως βλέπετε φεύγουμε τώρα. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Άνοιξε την πόρτα όπως σου είπα. Αν σας αρέσει. Και τώρα όπως είναι φεύγουμε. Πάμε λίγο όμως μια μικρή βολτίτσα. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου.
παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe κάτω στο κανάλι. Ελπίζουμε να σας αρέσουν τα βίντεο μου. Bye!